Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Καλώς ήλθατε στον καφέ της Κυριακής. Ένας καφές που θα είναι πολύ πικρός, επειδή όλους μας βαραίνει αυτές τις ημέρες το τραγικό ατύχημα στα Τέμπη. Ένα ατύχημα για το οποίο υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες ευθύνες και δεν περιορίζονται μόνο στο σταθμάρχη. Όλα αυτά που συνέβησαν έχουν κατ' επανάληψη δημοσιοποιηθεί. Και αυτό θα αποδειχθεί νομίζω από τη σημερινή εκπομπή. Άλλωστε και η κοινή λογική λέει πως όταν ακόμη, το είχα γράψει στο διαδίκτυο και είχε μια απήχηση, γι' αυτό το επαναλαμβάνω, όταν ακόμη και όταν πας να σβήσεις ένα αρχείο στο διαδίκτυο, σε ρωτάει το σύστημα αν είσαι σίγουρος ότι θέλεις να το διαγράψεις, όταν ακόμη και εκεί υπάρχει ένα δεύτερο επίπεδο ασφάλειας και επιβεβαίωσης, δεν μπορεί μια πολιτεία να αφήνει στο έλεος της τύχης τη ζωή όλων ημών που θα ήθελαν να ταξιδέψουν με τρένο στη βασική σιδηροδρομική αρτηρία της χώρας. Μιλάμε για μια χώρα σε βαθιά καθυστέρηση, παρόλα όσα το σύστημα προσπαθεί να μας περάσει ότι έχει εξυγχρονιστεί και ότι είναι μια ευρωπαϊκή χώρα. Είναι μια βαθιά καθυστερημένη χώρα σε κρίσιμους τομείς, έστω και αν υπάρχουν ορισμένοι θύλακες εξυγχρονισμού, σαν και αυτούς που πράγματι υπήρξαν τα τελευταία χρόνια σε ό,τι αφορά τον ψηφιακό της μετασχηματισμό. Θα επιχειρήσουμε λοιπόν σήμερα να δούμε αυτό το ζήτημα, αυτό το θέμα με τους προσκεκλημένους μας. Ο πρέσβης επιτιμίου Νίκος Κανέλος είναι μαζί μας. Καλημέρα κύριε πρέσβη. Προφανώς θα μας πει την διάσταση του ανθρώπου, ο οποίος τόσα χρόνια το γνωρίζει από μέσα το κράτος, το έχει υπηρετήσει ως πρέσβη σε διάφορα κρίσιμα πόστα ανά τον κόσμο και νομίζω επειδή ζει και στα Αμπελάκια που είναι στον Δήμο Τεμπών, έχει επισκεφθεί και την περιοχή και από την αγωνία του και αυτή έχει σχηματίσει και μια προσωπική άποψη. Καλημέρα κύριε πρέσβη και ευχαριστώ που είστε μαζί μας. Ο κύριος Γιώργος Καραγιαννίδης. Καλημέρα κύριε καθηγητά. Καλημέρα, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι καθηγητής στην Πολυτεχνική Σχολή του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Είναι από τους καθηγητές που εδώ και 7-8 χρόνια αναφέρονται διεθνώς στην λίστα με τους σημαντικότερους καθηγητές παγκοσμίως και θα μας δείξει το ζήτημα της επικοινωνίας, της ψηφιακής επικοινωνίας που θα μπορούσε να, νομίζω με πολύ απλό τρόπο, να έχει επιτευχθεί και θα μας πει και την άποψή του για το γεγονός. Ο κύριος Δημήτρης Μακροδημόπουλος. Καλημέρα κύριε Μακροδημόπουλε. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε όλους τους συνομιλητές. Είναι τέος πρώην αρχιμηχανικός του ΟΣΕ. Εργάστηκε επί 30 χρόνια στην υπηρεσία. Το ζήτημα αυτής της διασύνδεσης, της ψηφιακής διασύνδεσης, ενδεχομένως να μην το γνωρίζει, διότι τότε δεν ήταν στην ημερήσια διάταξη για τους, αλλά γνωρίζει πάρα πολλά πράγματα για τις υποδομές και για την έλλειψη υποδομών. Μας έχει στείλει και ορισμένες φωτογραφίες που θα σας τις δείξουμε και θα καταλάβετε ότι στο σιδηρόδρομο συντελείται ένα έγκλημα. Και ίσως είναι και πολύ τυχερό που μέχρι σήμερα δεν είχαμε περισσότερα ατυχήματα. Και πολύ φοβάμαι ότι... Επιτρέπετε κύριε Σαββίδη. Θα έχετε λόγο. Ναι, αν θέλετε να πείτε κάτι χωρίς να εμβαθύνετε, γιατί θα έχουμε... Όχι, δεν θα εμβαθύνω. Απλώς θέλω να πω ότι οι φωτογραφίες δείχνουν τη μεγάλη αναγκαιότητα του προσωπικού που δεν υπάρχει στο σιδηρόδρομο. Διότι ορισμένα την κυκλοφορία την ελέγχουν οι άνθρωποι. Τα φυσικά φαινόμενα δεν τα ελέγχουν οι άνθρωποι. Επομένως, πρέπει εμείς έγκαιρα να προλαμβάνουμε το κακό, να διακόπτουμε την κυκλοφορία πριν έχουμε θύματα. Αυτή τη διευκρίνηση. Θα μας τα εξηγήσετε σε λίγο. Λοιπόν, να δώσω πρώτα το λόγο στον κύριο Καραγιαννίδη, γιατί το μεγάλο ζήτημα, θα έρθει σε λίγο και ο κύριος Καλεντερίδης μαζί μας. Ο προσκεκλημένος μας είναι ο κύριος Γιώργος Κοντογιώργης, γιατί θα ξεφύγουμε από το τεχνικό ζήτημα, θα πάμε στη λογική του κράτους, πώς συγκροτείται και της πολιτείας. Ο κύριος Κοντογιώργης θα είναι, σε λίγο θα μας ακούσει, θα είναι μαζί μας. Θα
τον έχουμε μαζί μας και θα μας πει την άποψή του και θα είναι και ο κύριος Καλεντερίδης σε λίγο επίσης και αυτός θα συνδεθεί μαζί μας. Να ξεκινήσω με τον κύριο Καραγιαννίδη να μας πει την άποψή του. Το κόνσεπτ της εκπομπής, κύριε Καραγιαννίδη, είναι ότι κάνετε μια τοποθέτηση όσο αναλυτική θέλετε. Θα κάνουν και άλλοι στο πάνελ που βρίσκονται και στο τέλος θα ακούσουμε και τον κύριο Κοντογιώργη και θα του θέσουμε και ερωτήσεις πάνω στην δομή και τη λειτουργία του κράτους. Σας ακούμε, κύριε καθηγητά, με προσοχή. Ναι, καταρχήν σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Απλά να σας πω ότι τα τελευταία 5 χρόνια έχω ασχοληθεί με θέματα τηλεδιοίκησης και σηματοδοσίας για σιδηρόδρομο, έχοντας ένα μεγάλο κοινό project με ένα κινεζικό πανεπιστήμιο το οποίο υποστηρίζει τον κινέζικο σιδηρόδρομο. Επομένως, την χάνει να γνωρίζω αρκετά καλά τα θέματα τηλεδιοίκησης, τα συστήματα μάλλον τηλεδιοίκησης και σηματοδοσίας και κυρίως τα συστήματα ασφαλείας, τα οποία υπάρχουν σε ολόκληρο τον κόσμο, οι προδιαγραφές τους, τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Ασία, όπου τα τρένα σε Κίνα και η Ιαπωνία είναι πολύ πιο προηγμένα και η έρευνα η δική μας ουσιαστικά στοχεύει στο πώς θα μπορέσουμε να διασφαλίσουμε την επικοινωνία σε τρένα τα οποία κινούνται πάνω από 250 χιλιόμετρα την ώρα και διασφαλίζοντας την επικοινωνία ουσιαστικά να λειτουργήσουν και τα συστήματα ασφαλείας αν κάτι συμβεί. Οπότε, με βάση αυτό μπορώ να σας πω κάποια παραπάνω πράγματα σαν ειδικός. Δυστυχώς, εγώ δεν γνώριζα ότι την κατάσταση που υπάρχει στον ελληνικό σιδηρόδρομο. Είχα την εντύπωση ότι ο ελληνικός σιδηρόδρομος χρησιμοποιεί συστήματα ασφαλείας, ηλεκτρονικά συστήματα ασφαλείας, τα οποία είναι κοντά σε αυτά των προηγμένων χωρών και ειλικρινά δεν γνώριζα, το ανέφερα και σε μια ανάρτηση που έκανα στο διαδίκτυο, ότι υπάρχουν τμήματα του δικτύου στα οποία δεν υπάρχει κανενός είδους ηλεκτρονική ασφάλεια. Ένα από αυτά τα τμήματα είναι και αυτό το οποίο έγινε το δυστύχημα. Το μόνο τμήμα, κοιτώντας στη συνέχεια το τι ακριβώς συμβαίνει στην γραμμή, διαπίστωσα ότι το μόνο τμήμα το οποίο έχει σύστημα τηλεδιοίκησης και σηματοδοσίας είναι αυτό, τη Θωρέα Δομοκός και πλατή Θεσσαλονίκη. Το υπόλοιπο δίκτυο, τα υπόλοιπα τμήματα του δικτύου δεν έχουν συστήματα ηλεκτρονικής προστασίας, τα οποία υπήρχαν στο παρελθόν, μπορεί να μας το βεβαιώσει ο κύριος Μακροδημήτρης, υπήρχαν μέχρι το 2012, όχι σύμφωνα με το ευρωπαϊκό πρότυπο, αλλά υπήρχαν, αλλά μετά την κρίση την οικονομική, με τα μνημόνια, αλλά και για άλλους λόγους, που αν θέλετε μπορούμε να τους δούμε συνέχεια, για παράδειγμα τις κλοπές καλωδίων, τα συστήματα αυτά σταμάτησαν να λειτουργούν. Έτσι, στο τμήμα Λάρισσας Πλαταμόνα, 5 χιλιόμετρα μετά τη Λάρισα, δεν υπήρχε καμία εικόνα από τα σταθμαρχεία για το τι συμβαίνει με τα τρένα. Τώρα, θα με επιτρέψω να πω κάτι άλλο που είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Αυτό που άλλαξε τα τελευταία χρόνια στον σιδηρόδρομο είναι η αύξηση της ταχύτητας. Πλέον μιλάμε για το ασημένιο βέλος, σε εισαγωγικά, το οποίο μπορεί να φτάσει σε ταχύτητα 170 χιλιόμετρα την ώρα, μπορεί και 180, θα μας τα πει ο κύριος Μακροδημήτρης, αλλά και τα υπόλοιπα Intercity, τα άλλα Intercity, μπορούν να φτάσουν σε ταχύτητες 170 χιλιόμετρα την ώρα. Θα σας πω κάτι για να καταλάβετε το πόσο τραγική ήταν αυτή η κατάσταση. Το τρένο, κάπου διάβασα, ότι συγκρούστηκε με ταχύτητα 160 χιλιόμετρα την ώρα. Μπορεί να είναι και λιγότερο. Εγώ θα πω το εξής. Αν το τρένο αυτό έτρεχε με 10 χιλιόμετρα παραπάνω την ώρα, τότε η σύγκρουση θα γινόταν, ξέρετε πού, μέσα στο τούνελ. Ξέρετε ότι αν γινόταν σύγκρουση μέσα στο τούνελ, δεν θα υπήρχε περίπτωση να σωθεί κάποιος άνθρωπος. Λοιπόν, μπορούμε να κατανοήσουμε επομένως το τι ακριβώς συμβαίνει. Όταν λοιπόν έχεις τρένα τα οποία λειτουργούν με τόσο μεγάλες ταχύτητες στο δίκτυο, το να μην έχεις δικλείδες ασφαλείας μέσω ενός ηλεκτρονικού συστήματος ασφαλείας
θεωρώ ότι είναι εγκληματικό. Αυτά προς το παρόν, κύριε Σαββίδη. Κύριε καθηγητά, το να εγκατασταθεί ένα τέτοιο σύστημα σαν και αυτό που επιστημονικά με το οποίο ασχολείστε και εσείς, είναι μια δύσκολη διαδικασία, είναι σύνθετη διαδικασία, είναι κοστοβόρα διαδικασία και πού μπορεί να αποδώσετε εσείς με τη λογική το ότι δεν έχει εγκατασταθεί ένα τέτοιο σύστημα. Θα μου σύστημα. επιτρέψετε να σας απαντήσω, γιατί σας είπα ότι αφού διαπίστωσα μετά το δυστύχημα ότι δεν υπάρχουν ουσιαστικά τα συστήματα αυτά, άρχισα να κοιτώ τι ακριβώς συμβαίνει. Αν πάτε στην ιστοσελίδα της Εργοσέ, θα δείτε ότι υπάρχουν έργα μετά το 2014. Πάτε στην ιστοσελίδα της Εργοσέ, επιλέξετε έργα και μετά σηματοδοσία και τηλεδιοίκηση. Θα δείτε ότι από το 2014 έως σήμερα υπάρχουν 5 έργα, τα οποία έχουν σαν στόχο ολοκλήρωση, σαν χρόνο ολοκλήρωσης το 2017, ξεκινούν όλα το 2014 και έχουν το 2017, το 2018, το 2019 και το 2020. Στην ιστοσελίδα εμφανίζονται σαν ολοκληρωμένα, δηλαδή υπάρχει ένδειξη ολοκλήρωση τάδε ημερομηνία. Στο κάτω μέρος της ιστοσελίδας υπάρχουν και φωτογραφίες, προσέξτε, φωτογραφίες από τα συστήματα αυτά. Να πω εδώ ότι τα συστήματα αυτά είναι από τα πιο προηγμένα συστήματα στην Ευρώπη. Είναι σύμφωνα με το ευρωπαϊκό πρότυπο επίπεδο 1 και επίπεδο 2, που σημαίνει παρέχουν σχεδόν απόλυτη προστασία έναντι τέτοιων περιπτώσεων, τέτοιων ατυχημάτων σαν αυτό που είχαμε. Το ερώτημα είναι, λειτουργούν τα συστήματα αυτά? Η απάντηση είναι όχι, δεν λειτουργούν τα συστήματα αυτά. Γιατί δεν λειτουργήσαν τα συστήματα αυτά? Σε αυτό πρέπει να δώσει μια απάντηση η Επιτροπή που δημιουργήθηκε. Μάλιστα. Δηλαδή υπήρχαν τα συστήματα, αλλά δεν λειτουργήσανε. Δεν το γνωρίζω αν υπήρχαν. Εγώ βλέπω ότι υπάρχουν 5 έργα αξίας 140 εκατομμυρίων, τα οποία δεν λειτουργούν και τα οποία φαίνεται να έχουν ολοκληρωθεί. Γιατί δεν λειτουργούν? Αυτό είναι ακόμη χειρότερο από αυτή τη διαπίστωση. Μπορείτε να μπείτε, σας είπα, στην ιστοσελίδα της Εργοσέ. Να το δείτε αυτό που σας λέω τώρα. Δεν λειτουργούν. Και μιλάμε για προηγμένα συστήματα, έτσι. Άκουσα ότι η παρούσα κυβέρνηση έχει προχωρήσει στο 70%. Τι 70%? Όχι 70% της λειτουργίας, καλύπτουμε δηλαδή 70% του δικτύου. Απλά έχει απορροφήσει το 70% των χρημάτων, της σύμβασης κλπ. Τα συστήματα δεν λειτουργούν. Και μπορεί να μας το βεβαιώσει και ο κύριος Μακροδημόπουλος. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο δίκτυο, στο βασικό δίκτυο Αθήνα-Θεσσαλονίκη, συστήματα ασφαλείας σε ολόκληρη τη διαδρομή. Μόνο γύρω στα 100 χιλιόμετρα, στα υπόλοιπα 400 χιλιόμετρα δεν υπάρχουν συστήματα ασφαλείας. Όταν έγινε σύγκρουση, δεν κατάλαβε κανείς από τον ΟΣΕ, ούτε οι 2 σταθμάρχες, αλλά και κανείς άλλος από τον ΟΣΕ, ότι υπήρξε σύγκρουση. Η αστυνομία ειδοποίησε τον ΟΣΕ. Μάλιστα. Πάμε στον κύριο Μακροδημόπουλο. Θα τα ξαναπούμε. Κύριε Μακροδημόπουλε, για να σας ακούσουμε. Εσείς, επαναλαμβάνω για τους τηλεθεατές μας, ότι υπήρξατε επί 30 χρόνια αρχιμηχανικός του ΟΣΕ και έχετε αρθρογραφήσει επανειλημμένως και έχετε σχολιάσει αυτά τα ζητήματα, όχι τόσο αυτής της τηλεεπικοινωνίας, όσο τα ζητήματα υποδομών. Σας ακούμε. Ναι, καταρχήν θέλω και εγώ να εκφράσω τα συλληπιτήριά μου, όχι μόνο στις οικογένειες, αλλά και σε ολόκληρη την κοινωνία για τα παιδιά που χάσαμε και για τους συναδέλφους σιδηροδρομικούς που χάσαμε. Νομίζω το θέμα του τι φταίει είναι αρμοδιότητα του κυρίου Κοντογιώργη. Δεν είναι της τηλεδιοίκησης κτλ. Θα ήθελα καταρχήν να πω το εξής. Σήμερα μιλάμε για το δράμα στα Τέμπη. Πριν λίγα χρόνια μιλούσαμε για το Μάτι. Πριν ακόμη λίγο πιο παλιά μιλούσαμε για τη Μάνδρα. Ακόμη πιο παλιά για την Ηλία. Λοιπόν, άρα υπάρχει κάτι, μια παθογένεια στη λειτουργία αυτού του κράτους που επικαλύπτει όλα αυτά ή μάλλον οδηγεί η λειτουργία του σε αντιέξοδα και το φόρο του αίματος το πληρώνουν αυτοί που το πληρώνουν.
Λοιπόν, θα ήθελα όμως, επειδή τα θύματα είναι στην συντριπτική τους πλειοψηφία νέοι άνθρωποι, φοιτητές, να ξεκινήσω πρώτα για ένα θέμα που αφορά την νεολαία και μετά, ανάλογα με το χρόνο που θα έχω, θα μπω και στα σιδηροδρομικά θέματα. Λοιπόν, πώς νομίζετε ότι γίνονται οι προσλήψεις στον ΟΣΕ? Ένα πολύ βασικό θέμα που αφορά όλους τους νέους. Τι κάνει η Τρενοσέ? Ποια είναι η παθογένεια του κράτους μας? Η Τρενοσέ, από ένα παράδειγμα, το 19 ζητούσε 70 συνοδούς. Ζητούσε 70 συνοδούς με τα ελάχιστα δυνατά προσόντα. Αυτό τι σημαίνει? Μαζεύτηκαν περίπου 10.000 αιτήσεις, 9.600, 9.700. Ποτέ δεν ανακοίνωσε πίνακα κατάταξης αυτών των υποψηφίων και αμφιβάλλω αν είχε τη δυνατότητα να το κάνει αυτό, παρά ενημέρωσε αυτούς που προσέλαβε τους 70 με γράμμα, με έγγραφο. Εγώ δεν ξέρω αν υπήρχε πίνακας κατάταξης. Εκείνο που ξέρω είναι ότι επανειλημμένα ζήτησα αυτόν τον πίνακα κατάταξης, απευθύνοντας επιστολές και προς το Διευθύνοντα Σύμβουλο τότε τον κύριο Τσαλίδη και προς τους Ιταλούς, οι οποίοι τον διαδέχτηκαν. Υπήρξε ένας εμπεγμός. Το πρώτο γράμμα έγινε πριν 2 χρόνια, το Φεβράριο του 2021. Προσπάθησα να συνομιλήσω με το Διευθύνοντα Σύμβουλο του οργανισμού, της Τρενοσέ. Δεν υπήρξε καμία ανταπόκριση επί μήνες. Στο τέλος, με τη δικαιολογία ότι πιθανόν ότι κάποιες συντεχνίες απεργάζονται τα αποτελέσματα των προκηρύξεων, απευθύνθηκα στην Ιταλική Πρεσβεία. Ένα έγγραφο έστειλα στις 17 Ιουνίου, το παρέλαβαν τότε, και ένα τώρα στις 15 Φεβρουαρίου. Πού θέλω να καταλήξω? Ξέρω πώς γίνονται οι προσλήψεις. Οι προσλήψεις γίνονται με τους συνδικαλιστές και με τους βουλευτές. Μπαίνουν παιδιά των σιδηροδρομικών κατά κυριότητα. Το θέμα είναι ότι μια ιδιωτική εταιρεία θα μπορούσε να πει κανείς ότι μπορεί να προσλάβει όποιον θέλει. Να μην κοροϊδεύει άλλες 10.000 όμως νέους. Λοιπόν, να μην τους οδηγεί στην απογοήτευση, στην κατάθλιψη και στη μετανάστευση. Αυτό είναι το βασικό. Αυτό βέβαια αφορά και άλλους κλάδους της Τρενοσέ. Για τον ΟΣΕ νομίζω ότι δημοσιεύσετε και ένα κείμενό μου που αφορούσε τις προσλήψεις. Ο ΟΣΕ προσλαμβάνει, χωρίς ποτέ να καταλάβει πώς και γιατί και με ποια κριτήρια, λοιπόν, για σταθμάρχες και για άλλες ειδικότητες με μπλοκάκι. Αν είναι δυνατόν μια τόσο υπεύθυνη ειδικότητα να προσλαμβάνουμε με μπλοκάκι? Και πώς προσλαμβάνει με μπλοκάκι για 1 χρόνο όταν η εκπαίδευση διαρκεί 6 μήνες και παραπάνω? Και πέρα από αυτό ακολούθησε και μία προκήρυξη, η οποία και αυτή με τα ελάχιστα δυνατά προσόντα, ενώ η χώρα μας είναι γεμάτη από πτυχία, από μεταπτυχιακά, από διδακτορικά, με τα ελάχιστα δυνατά προσόντα, μάλλον και επιχειρηματολογώ μες στο κείμενο, δεν θα ήθελα να φάω το χρόνο σας αυτό, ακριβώς για να μετατρέψει αυτούς τους συγκεκριμένους με μπλοκάκια από ορισμένο χρόνο σε αορίστου χρόνου. Ποιοι είναι αυτοί? Πώς τους πήρε? Γνωστοποίησε στην κοινωνία ότι θα προσλάβει αυτόν τον κόσμο? Λοιπόν, οι παθογένειες είναι αυτές που οδηγούν στα ατυχήματα. Ας μην κοροδευόμαστε γι' αυτό. Εκείνο το οποίο εγώ θα ήθελα να επισημάνω είναι το εξής. Είπατε ότι η χώρα μας είναι καθυστερημένη. Ας είναι καθυστερημένη η χώρα μας, αρκεί να δουλεύει σωστά στο επίπεδο της, στο επίπεδο στο οποίο είναι και σιγά σιγά να κάνει βήματα σταθερά προς τα εμπρός. Σε ό,τι αφορά τώρα αυτό για την νεολαία, νομίζω ότι είχα χρέος να το πω, ότι εμπέζουμε πλέον, ζούμε σε ένα παλαιτειακό κράτος, ότι όλα καθορίζονται από τους βουλευτές και από τους συνδικαλιστές. Αυτή ήταν η παθογένεια από τότε που μπήκα και εγώ το 1977 στο σιδηρόδρομο. Αλλά αυτά τα πράγματα πρέπει να λέγονται. Έτσι δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Είτε βάλουμε τηλεδιοίκηση, είτε δεν βάλουμε τηλεδιοίκηση. Τώρα, σε ό,τι αφορά την ασφάλεια της κυκλοφορίας, καταρχήν εγώ εργάστηκα τα 31 χρόνια από τα 33 στη Θράκη, με έδρα την Αλεξανδρούπολη, ως πολιτικός μηχανικός και στον τομέα των υποδομών με δικαιοδοσία τη Θράκη. Λοιπόν, πρέπει να πω το εξής. Πριν φτάσουμε στο θέμα της τηλεδιοίκησης
ή στη σηματοδότηση, υπάρχουν άλλες πολύ σοβαρότερες προϋποθέσεις της ασφάλειας κυκλοφορίας που θα πρέπει να αντιμετωπιστούν. Αλλά και όσον αφορά την τηλεδιοίκηση και τη σηματοδότηση. Βέβαια και πριν από όλα αυτά, πάλι η κυκλοφορία στον κύριο άξονα γινόταν, έτσι δεν ήταν? Γινόταν με τον παραδοσιακό τρόπο και πρέπει εδώ να πω ότι όσον αφορά με τους κανονισμούς που υφίσταντο και οι οποίοι αν ακολουθούνται, δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση να δημιουργηθεί, να συμβεί ένα ατύχημα και μάλιστα αυτής της διάστασης που έχουμε σε αυτή την περίπτωση. Στην περιοχή όπου εργάστηκα και στη Βόρεια Ελλάδα η κυκλοφορία γίνεται στη βάση των κανονισμών. Και η ασφάλεια της κυκλοφορίας στηρίζεται στην υλοποίηση και στην εφαρμογή αυτών των κανονισμών. Αλλά εδώ υπάρχει ένα κομβικό σημείο, ότι προκειμένου να εφαρμοστούν κάποιοι κανονισμοί, απαιτούν ένα ελάχιστο αριθμό προσωπικού. Αυτός ο αριθμός είναι ανελαστικός. Δεν μπορείς δηλαδή να εφαρμόσεις κάποιους κανονισμούς αν έχεις μηδενικό προσωπικό. Προηγουμένως όμως, ας πάμε πάλι στο θέμα της τηλεδιοίκησης και της σηματοδότησης που το έχουμε αναγάγει σε μείζον θέμα. Είχα την τύχη το 2000 να πάω στο Σέφιλντ. Κύριε, με συγχωρείτε κύριε Μακροδημόπουλε, αν υπήρχε επικοινωνία και την ασκούσαν οι δύο μηχανικοί ή τους ενημέρωνε κάποιος, δεν θα είχαμε το ατύχημα. Είναι μείζον ζήτημα η επικοινωνία. Κοιτάξτε, αυτά που λέτε είναι σημαντικά βέβαια, αλλά... Ναι, κοιτάξτε, να σας πω κάτι, να σας πω προηγουμένως, έχετε δίκιο σε αυτό, αλλά ο σταθμάρχης σίγουρα ήταν προϊόν πελατειακών σχέσεων. Στα 60 θα σε κάνω εγώ εσένα σταθμάρχη και μάλιστα στα πλαίσια της νέας τεχνολογίας που θέλουμε να εφαρμόσουμε, αν είναι δυνατόν. Αλλά εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής. Σε ό,τι αφορά αυτά τα συστήματα τηλεδιοίκησης σηματοδότησης. Μισό λεπτό, κάτι θέλει να πει ο κύριος Καραγιαννίδης και θα έχετε το λόγο. Μισό λεπτό, κύριε Μακροδημόπουλε. Κύριε Καραγιαννίδη. Όχι, μισό λεπτό. Να πω το εξής, ότι να πούμε ότι αν υπήρχαν τα συστήματα τα οποία έχουν προκηρυχθεί οι εργολαβίες από το 2014 και δεν έχουν ουσιαστικά υλοποιηθεί, δεν θα συνέβαινε το ατύχημα. Δεν μιλάμε για τηλεδιοίκηση και έχουμε στο μυαλό μας ότι απλά μόνο να γνωρίζουμε πού είναι τα τρένα. Δεν αναφερόμαστε σε κάτι τέτοιο. Τα συστήματα αυτά παρέχουν σχεδόν απόλυτη προστασία σε λάθος χειρισμό. Αυτό να πούμε. Έτσι. Είναι συστήματα ασφαλείας. Δεν είναι μόνο συστήματα το να ξέρουμε πού είναι το τρένο και να το βλέπουμε σε μια κονσόλα. Συμφωνώ με αυτά που λέτε. Αλλά δεν έχει γίνει αντιληπτό ότι από το 2010 τουλάχιστον δεν έχουμε σιδηρόδρομο. Στη Βόρεια Ελλάδα δεν έχουμε σιδηρόδρομο. Έχει μηδενιστεί το προσωπικό, έχει φύγει όλος ο κόσμος. Το ένα φέρνει το άλλο. Οι πελατειακές σχέσεις που ήταν χαρακτηριστικό του κράτους, της λειτουργίας του κράτους, αντί να μειωθούν δίθεν με την ανάπτυξη της τεχνολογίας και της κοινωνίας, όλα αυτά παίρνουν μεγαλύτερες διαστάσεις. Αλλά εκείνο που ήθελα να πω είναι τη δική μου εμπειρία, ότι πήγα στο Advanced Research Railway Center, το οποίο ήταν ένα μεταπτυχιακό σε ηλικία 50 χρονών στο Σέφιλντ. Και εκεί διαπίστωσα το εξής. Διαπίστωσα ότι πολλά πράγματα από εκείνα δεν με αφορούσαν για να αντιμετωπίσω τα προβλήματα που είχα εδώ στο δίκτυο της Τράκης. Τι διαπίστωσα? Ότι αυτή η τεχνολογία αναπτύχθηκε λόγω της αύξησης των μεταφορών στην προσπάθεια να αυξήσουμε τη χωρητικότητα των γραμμών. Και την ταχύτητα. Προσέξτε, και την ταχύτητα. Παίζει τεράστιο ρόλο η ταχύτητα. Παίζει μεγάλο ρόλο η ταχύτητα. Ναι, θα φτάσουμε και εκεί. Αλλά η χωρητικότητα και η ταχύτητα αυξάνει τη χωρητικότητα, αλλά και τα μέτρα ασφαλείας αυξάνουν τη χωρητικότητα. Δηλαδή, τι θέλω να πω? Ότι από το Folkestone, σε ό,τι αφορά το πέρασμα της μάχης, το σύστημα στέλνει τα τρένα, τα shuttle, ανά 3 λεπτά. Και μάλιστα ήθελαν να αναβαθμίσουν το σύστημα αυτό και δεν ξέρω αν το αναβαθμίσαν. Το κόστος ήταν πολύ μεγάλο, λέγαν τότε. Λοιπόν, να φεύγουν τα τρένα ανά 2 λεπτά. Όταν σε μία γραμμή, από τον ένα σταθμό στον άλλο, έχεις έναν μεγάλο αριθμό τρένων, οπωσδήποτε πρέπει να αναπτύξεις συστήματα ασφαλείας, διότι κάτι αν συμβεί στο προηγούμενο τρένο, κάτι δηλαδή μία μηχανία, δεν ξέρω τι θα μπορούσε να συμβεί, θα είχαμε τραγικά αποτελέσματα. Δηλαδή η τεχνολογία βοηθά στην αύξηση
στην αύξηση του αντικειμένου, των μεταφορών. Εμείς νομίζουμε ότι μιμούμαστε κατά κανόνα. Και το βλέπω εδώ στη Θράκη, ότι για την ηλεκτροκίνηση που θέλουν να κάνουν στο Αλεξανδρούπολη Ορμένιο, δηλαδή για 2, 3, 5, 10 τρένα θα κάνεις αυτή την επένδυση της ηλεκτροκίνησης, η οποία θέλει και συντήρηση. Όπως θα ξέρετε και εσείς, κύριε Καλλιεργενίδη, τουλάχιστον στο εγχειρίδιο του Helmut Bendel για την ηλεκτροκίνηση, έχει έναν πίνακα παραστατικό που λέει μέχρι ποιο σημείο συμφέρει η πετρελαιοκίνηση και από ποιο σημείο και πέρα συμφέρει η ηλεκτροκίνηση. Τα φορτία δεν ενδιαφέρονται αν κινούνται με ηλεκτροκίνηση, με πετρελαιοκίνηση. Δηλαδή υπάρχει μια υπερβολή στην 4 γραμμή του μετρό στην Αθήνα. Λοιπόν, η γραμμή αυτή θα λειτουργήσει χωρίς μηχανοδηγό. Γιατί να λειτουργήσει χωρίς μηχανοδηγό, όταν η επένδυση είναι πολύ μεγαλύτερη σε κόστος, πολύ μεγαλύτερη. Λοιπόν, και μάλιστα το δέχτηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση σε μία περίοδο της κρίσης. Δηλαδή, η κατασκευή της εγκρίθηκε μέσα στα πλαίσια αυτής της κρίσης. Απ' τη μια δηλαδή μειώνονταν οι παροχές κοινωνικής πρόνοιας και απ' την άλλη μεριά ήταν πρόθυμη η Ευρωπαϊκή Ένωση να εγκρίνει την κατασκευή της γραμμής νούμερο 4 του μετρό της Αθήνας με αυτές τις συνθήκες. Προφανώς διότι όλα τα αγοράζουμε από εκεί. Λοιπόν, προφανώς διότι δίνουμε δουλειά και αντικείμενο στους εργαζόμενους εκεί, αλλά εμείς πρέπει να μετρήσουμε τον πόη μας και να δούμε τι μας χρειάζεται. Εμάς μας ενδιαφέρει και το θέμα της ασφάλειας, κύριε Μακροδημόπουλε. Ασφαλώς δεν μας ενδιαφέρει να δώσει το κράτος, αντί να τα κλέβουν οι πολιτικοί, να δώσει το κράτος στις επενδύσεις, στις υποδομές, αλλά να είμαστε ασφαλείς. Είναι το πρώτο που μας ενδιαφέρει. Η ανθρώπινη ζωή είναι η απόλυτη αυταξία. Μα το ξέρω αυτό. Όλα τα άλλα έπονται. Μα δεν είμαι κατά της τηλεδίκησης. Εγώ λέω να μετρήσουμε τον πόη μας και τις ανάγκες μας. Λοιπόν, αυτό λέω και να κάνουμε να εφαρμόζουμε αυτά που μας χρειάζονται και μας είναι απαραίτητα και αναγκαία. Αν θέλετε να πάμε και στο θέμα της ασφάλειας. Θα πάμε τώρα και στο θέμα της ασφάλειας, διότι σας είπα το θέμα της ασφάλειας δεν εξαντλείται μόνο στην τηλεδιοίκηση. Έτσι δεν είναι. Εξαντλείται και σε άλλα ζητήματα, τα οποία είναι πάρα πολύ σοβαρά και δεν ελέγχονται από τον άνθρωπο. Εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής. Λέμε ότι ο σιδηρόδρομος ήταν το ασφαλέστερο μέσο. Γιατί ήταν το σιδηρόδρομος το ασφαλέστερο μέσο? Ποια ήταν η δομή του και τι έκανε? Οι φωτογραφίες που έχω στείλει αφορούν 2 συμβάντα. Να ξεκινήσω από κάποια παραδείγματα. Στη Γέφυρα το 2015 είχαμε την εκτροχίαση, στο βάθος φαίνεται το Intercity, αλλά υπάρχουν και φωτογραφίες που είναι πιο αποκαλυπτικές. Το 2015 η εμπορική αμαξοστοιχεία με 38 βαγόνια εκτροχιάστηκε και όλα τα βαγόνια μαζεύτηκαν σε ένα σωρό. Φαντάζεστε τι θα γινόταν αν το τρένο ήταν επιβατικό. Τι είχε γίνει? Είχαμε καταρρακτώδεις βροχές όλη τη νύχτα, παρασύρθηκε το επίχωμα της γραμμής, κανένας δεν ήλεγξε, γιατί δεν υπήρχε δυνατότητα να ελέγξει το τι συνέβη στην επιδομή και στην υποδομή της γραμμής, με αποτέλεσμα να εκτροχιαστεί το τρένο. Το δεύτερο, να αναφέρω το Άδενδρο. Στο Άδενδρο είχαμε και θύματα, είχαν σκοτωθεί άνθρωποι. Και οι μηχανοδηγοί, νομίζω και προϊστάμενος αμαξοστοιχείας, οι επιβάτες. Στο Άδενδρο, ενώ ήταν ένα σημείο επισφαλής της γραμμής, δεν υπήρχε σταθμάρχης για να τοποθετηθεί εκεί, για να διευκολύνει την κυκλοφορία. Στις 30 Νοεμβρίου του 2012, αν θυμάμαι καλά, είχαμε επίσης δυσμενή καιρικά φαινόμενα στην Κομοτηνή, στην περιοχή της Κομοτηνής. Παρασύρθηκε η υποδομή της σιδηροδρομικής γραμμής. Το αποτέλεσμα ήταν ευτυχώς το πρωί που έφυγε η αμαξοστοιχεία. Είμαστε στην περίοδο που από 10 τρένα που είχαμε την ημέρα φτάσαμε στα 2. Λοιπόν, είχε ανοίξει ο καιρός, υπήρχε μεγάλη ορατότητα και μπόρεσε ο μηχανοδηγός
έγκαιρα, να δει στο βάθος ότι κάτι μαυρίζει, κάτι δεν τον άρεσε. Εκτροχιάστηκε μεν, πλάγιασε και όλη η αμαξοστοιχεία, αλλά αυτό συνέβη με πολύ μικρή ταχύτητα. Πού θέλω να καταλήξω? Όταν μπήκα το 1977 στο σιδηρόδρομο, όλα λειτουργούσαν κατά τρόπο εξαιρετικό. Ποια ήταν η δομή? Σε αντιπαράθεση με αυτά που σας είπα, σας έχω στείλει, αυτή είναι μια κατάσταση γραμμής που έξω από τη Μέστη, του νομού Εύρου, και θα δείτε τώρα και μια γέφυρα το 1996, μήκους 85 μέτρων, πώς παρασύρθηκε. Αυτό ήταν αποτέλεσμα φυσικών φαινομένων και παρόλο που αυτή η γέφυρα, η Κοψάτο, είχε μήκος 85 μέτρα, είχε 5 ανοίγματα και δεν έμεινε τίποτα. Λοιπόν, αλλά τότε είχαμε προσωπικό. Τότε ποια ήταν η δομή της υπηρεσίας μας εδώ? Είχαμε, να σας εξηγήσω ποια ήταν η δομή και πώς δουλεύαμε, γιατί αυτό είναι το βασικότερο για μένα θέμα. Γιατί πρέπει πρώτα να λύσεις αυτά τα προβλήματα ασφάλειας για να φτάσεις στα άλλα θέματα που λέμε της τηλεδιοίκησης και της σηματοδότησης. Λοιπόν, η Βόρεια Ελλάδα είχε 4 τμήματα γραμμής. Το καθένα είχε δικαιοδοσία γύρω στα 300 χιλιόμετρα. Κάθε τμήμα γραμμής είχε τα λεγόμενα 4 διαμερίσματα που είχαν 3 με 4 ομάδες γραμμής των 10-15 υπαλλήλων. Αυτοί τι έκαναν? Αυτοί έκαναν το εξής: έκαναν τη συντήρηση γραμμής, έκαναν την αναβάθμιση της γραμμής, γιατί οι γραμμές αυτές ήταν συνήθως από παλαιό υλικό, αλλά και επειδή ήταν μονίμως σε αυτή τη δικαιοδοσία των 20 χιλιόμετρων, ήταν η έδρα τους, ήξεραν πάρα πολύ καλά τα επισφαλή σημεία. Και στην περίπτωση εκδήλωσης τέτοιων φαινομένων, το καθήκον τους, βάσει του κανονισμού, ήταν ακριβώς να πηγαίνουν μέσα σε αυτές τις συνθήκες της καταιγίδας, της χιονόπτωσης κτλ., των υψηλών θερμοκρασιών που είχαμε στις τρευλώσεις γραμμής, να πηγαίνουν στα επισφαλή σημεία και να παρατηρούν την εξέλιξη του φαινομένου, ούτως ώστε, εάν δουν ότι κάτι πηγαίνει αρνητικά, ειδοποιούσαν το σταθμό προληπτικά να διακόπτει την κυκλοφορία, όπως και γινόταν. Είχαμε ένα μεγάλο αριθμό υπαλλήλων. Το 1991, σε αυτό το κομμάτι των 300 χιλιόμετρων, στις 13 ομάδες είχαμε, από ό,τι θυμάμαι και θυμάμαι ακριβώς, 215 άτομα, μαζί με το διοικητικό προσωπικό και τους τεχνίτες. Και όταν έφυγα το 2010, είχαμε 32 άτομα, πάλι μαζί με το διοικητικό προσωπικό. Και το 2016 ήταν 5 άτομα, εκ των οποίων οι 2 ήταν μόνο μάχημοι. Θέλω να σας πω δηλαδή ότι είναι πολύ βασικό το θέμα του προσωπικού και της δομής μιας υπηρεσίας. Τι γινόταν? Ενώ είχαμε επαρκές προσωπικό, άρχισαν, επειδή οι τελευταίες μεγάλες μαζικές προσλήψεις έγιναν το 1984, άρχισε από ένα σημείο και πέρα να έχουμε ελλείψεις σε κάποιους κλάδους του σιδηροδρόμου. Οι ελλείψεις αυτές, αντί να βγαίνουν προκηρύξεις, να παίρνουμε νέα παιδιά με αναβαθμισμένη μόρφωση και εξειδίκευση, γινόταν με μετατάξεις εσωτερικές, με μόρφωση και στοιχεία του παρελθόντος, που είχαν ξεπεραστεί. Και έτσι ώστε ούτε πέτυχε την ηλικιακή αναβάθμισή του, να πάρουμε νέους ανθρώπους, να πάρουν την τεχνολογία, έστω αυτή την παλιά τεχνολογία από τους παλιούς και να προχωρήσουν πιο πέρα. Το κυριότερο ήταν αυτό, αλλά επικράτησε ταυτόχρονα και ένα πνεύμα συναλλαγής. Ο καθένας που ήθελε να γίνει από εργάτης, λιδούχος ή σταθμάρχης κτλ., έπρεπε να είχε το βουλευτή του ή το συνδικαλιστή του. Απαξιωθήκαμε στο βαθμό αυτό να κυκλοφορούν τα τρένα ελαίο Θεού. Αυτό το λέω, δηλαδή τι εννοώ? Φεύγει το τρένο από την Αλεξανδρούπολη να πάει στη Κομοτηνή και δεν υπάρχει άνθρωπος, όπως παλιά υπήρχαν οι ομάδες γραμμής, οι οποίες προέβηναν οι επικεφαλείς τους σε καθημερινό έλεγχο της γραμμής
κυκλοφορώντας ο εργοδηγός πάνω στα τρένα, στη μηχανή, δεν ξέρεις η εξέλιξη του φαινομένου τι μπορεί να επιφέρει στη γραμμή για να φτάσουμε στα φαινόμενα που είδατε. Μάλιστα. Εμείς δηλαδή αποτρέψαμε αυτή την κατάσταση, ειδικά στη γέφυρα του Κομψάτου. Ακριβώς γιατί είδαμε το αναγκαίο προσωπικό. Να ακούσουμε και τους άλλους συνομιλητές μας και θα επανέλθετε. Ναι, εγώ ό,τι θέλετε. Και κάτι άλλο. Ότι το Υπουργείο και οι υπηρεσίες έχουν ενημερωθεί τουλάχιστον από μένα για τους κινδύνους ασφάλειας. Όταν λέω του Υπουργείου, εννοώ τον Υπουργό των Μεταφορών και Υποδομών και με έγγραφα που έστειλα ως συνταξιούχος και ιδιώτης και πολίτης πλέον, αλλά και με τη Διακομματική Επιτροπή για την Ανάπτυξη της Θράκης μέσω της κυρίας Μπακογιάννη, έγγραφα τα οποία στάλθηκαν και στο γραφείο υπομνήματα που αναφέρονταν στην ασφάλεια κυκλοφορίας και στο γραφείο του Πρωθυπουργού και στον Υφυπουργό Υποδομών και Μεταφορών, στον κύριο Καραγιάννη, και στη διοίκηση του ΟΣΕ, στον κύριο Πατέρα, λοιπόν, και στον Περιφερειάρχη και στον νομάρχη, ας τον ονομάσω έτσι, Εύρου, και στον Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης. Λυπάμαι που θα το πω, μας έχουν γραμμένο στα παλιότερα των υποδημάτων. Είναι πολύ, η παθογένεια αυτή είναι σε πολύ μεγάλο βάθος. Δεν είναι θέμα τηλεδιοίκησης και σηματοδότησης. Καλά, μην το υποβαθμίζουμε, διότι όταν το λέτε αυτό που να πει, σημαίνει αυτή τη στιγμή, αν υπήρχε αυτή η επικοινωνία, δεν θα είχαμε τα θύματα. Εμάς μας ενδιαφέρει. Σε αυτή την περίπτωση ήταν θέμα σταθμάρχη. Εάν ήταν ένας νέος σταθμάρχης και ένας έμπειρος σταθμάρχης, αυτό δεν θα συνέβαινε. Ήταν αποτέλεσμα των πελατειακών σχέσεων. Δεν τοποθετήθηκε ένας άπειρος σταθμάρχης ξαφνικά στη Λάρισα να εκτελεί τα καθήκοντα που εκτέλεσε ο συγκεκριμένος. Κύριε Σαββίδη, να κάνω μια παρατήρηση που θα βοηθήσει και τους επόμενους. Όλα όσα είπε ο κύριος Μακροδημόπουλος, εμένα μου επιβεβαιώνουν αυτό το οποίο είναι κοινό μυστικό, ότι ο ΟΣΕ υπήρξε ίσως ο περισσότερο διεφθαρμένος οργανισμός του ελληνικού κράτους. Όλη η Ελλάδα, νομίζω. Όχι, δεν είναι. Ενώ στα ίδια... Αυτό που συνέβαινε με τον ΟΣΕ. Κύριε καθηγητά, είδαμε και τα εκλεκτορικά σώματα στα πανεπιστήμια. Εντάξει, αλλά τα εκλεκτορικά σώματα όμως δεν έχουν να κάνουν με ανθρώπινες ζωές. Εκεί χάνουμε τα παιδιά μας. Όχι, δεν είναι στα πράγματα. Εκεί χάνουμε τα παιδιά μας, μεταναστεύουν και τα χάνουμε από τις οικογένειες και από την πατρίδα. Σίγουρα. Είναι εξίσου σοβαρό, απλά δεν έχει αίμα η υπόθεση. Έτσι πώς μας τα λέτε, κύριε Μακροδημόπουλε, έχει απόλυτη ευθύνη και ενδεχομένως να υπάρχουν και ποινικές ευθύνες, όχι μόνο ηθικές. Έχει απόλυτη ευθύνη πολιτική ολόκληρη η κυβέρνηση και ενδεχομένως ορισμένα πρόσωπα της κυβέρνησης τα οποία γνώριζαν το θέμα από ενημέρωση που έγιναν είτε από εσάς, είτε από συναδέλφους σας, είτε από τα συνδικαλιστικά σωματεία, μπορεί να υπέχουν και ποινικών ευθυνών. Κοιτάξτε, δεν αναφέρομαι. Το θέμα είναι διαχρονικό. Δεν χάλασε ξαφνικά η Ελλάδα και ο σιδηρόδρομος. Με συγχωρείτε, τώρα μιλάμε για σήμερα. Διαχρονικό είναι το θέμα. Σήμερα έχουμε 57 νεκρούς. Δεν μπορεί να περάσει έτσι. 57 μέχρι στιγμής. Δεν μπορεί να πούμε ότι ο κύριος Καραμαλής που παραιτήθηκε και γνώριζε όλα αυτά δεν έχει ποινικές ευθύνες. Κακά τα ψέματα. Για μένα έχουν όλες οι κυβερνήσεις τις ίδιες ευθύνες. Βήμα-βήμα φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Και στην επόμενη κυβέρνηση θα κάνουμε κι άλλο ένα βήμα παραπέρα. Αυτό μας έχει διδάξει η εμπειρία. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Κανέλο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σήμερα μείνουμε μόνο, Παντελή, στα θέματα του εγκλήματος. Είναι έγκλημα και είναι έγκλημα εθνικό και θα σας εξηγήσω με τον τρόπο μου πώς το αντιλαμβάνομαι. Θα μείνουμε στα τέμπη ή θα πάμε και σε διεθνή θέματα, Παντελή? Οπουδήποτε θέλετε εσείς, όπου θέλετε πάτε. Όπου θέλετε πηγαίνετε. Ωραία, λοιπόν, γρήγορα θα σας πω τότε στα διεθνή θέματα. Πρώτα απ' όλα για τη μη συμμετοχή της Αξενέρ στη Συμμαχία της Αντιπολίτευσης. Κατά τη δική μου γνώμη, με ταχύτατο έτσι τρόπο συνομιλίας, δίνει την εκλογή οριστικά στον Ερντογκάν. Ο Κιλιντζάρογλου δεν μπορεί. Η εκτίμησή μου πάει πιο μακριά.
Πάει δηλαδή ότι θα δούμε και την κυρία Αξενέρ να συμμετέχει στο νέο κυβερνητικό συνασπισμό που θα δημιουργηθεί μετά τις εκλογές. Το δεύτερο είναι, σύμφωνα με δημοσιεύματα Ισραηλινής εφημερίδος, η Ουγγαρία θα είναι η πρώτη χώρα της Ευρώπης που θα μεταφέρει την πρεσβεία της από το Τελ Αβίβ στα Ιεροσόλυμα. Εδώ υπάρχει μια πολύ σημαντική κίνηση που αξιολογεί και την έλλειψη ενιαίας τάσης σε θέματα εξωτερικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι μια κίνηση στήριξης του Ορμπάν στον Νετανιάχου. Πρέπει να πούμε ότι το 1980 το Ισραηλινό Κοινοβούλιο υιοθέτησε νομοθεσία η οποία κηρύσσει ολόκληρη και ενωμένη την Ιερουσαλήμ πρωτεύουσα της χώρας. Δεν θα μείνω σε άλλα ζητήματα γιατί είχαμε πολύ σημαντικές δηλώσεις και του Μπλίνκεν και του Λαυρόφ και θα πάω κατευθείαν στα θέματα του εγκλήματος στα Τέμπη. Πρέπει, κύριοι, να είμαστε ουσιώδεις, να είμαστε αυστηροί και να είμαστε μη επίοικείς. Γιατί στην Ευρώπη και κυρίως στον πολιτισμό τον ελληνικό η έλλειψη κριτικής και αυτοκριτικής γίνεται αυτοανέρεσή μας. Δεν πρέπει να φοβούμαστε να κάνουμε την κριτική την οποία αντιλαμβανόμαστε ότι είναι σωστή. Από αυτή την άποψη συγχαίρω τον Δημήτρη και τον Γιώργο που είπανε για τις γενικά. Το προσωπικό και οι ηλικίες για μένα δεν είναι σημαντικά. Είναι σημαντικά, αλλά δεν είναι πρωταγωνιστικά. Πρεσβείες δεν έχουν υπαλλήλους, γενικά προξενία, νοσοκομεία, πανεπιστήμια, ο στρατός, διοικήσεις, εταιρείες, τα πάντα εκεί όλοι διαμαρτύρονται για την έλλειψη προσωπικού. Εγώ ξέρω ένα πράγμα. Πρωτίστως είναι η έλλειψη πειθαρχίας. Πρωτίστως είναι η έλλειψη συγχρονισμού και η έλλειψη συντονισμού. Πρωτίστως είναι ο έλεγχος της μόρφωσης και ενός δίθεν λαϊκισμού που επικράτησε στην ελληνική κοινωνία και βεβαίως των πελατειακών σχέσεων. Εδώ γνωρίζουμε όλοι, ξέρετε ότι με σταματήσαν αστυνομικοί στον δρόμο για να μου ζητήσουν ρουσφέτη για μετάθεση. Δεν είναι απίστευτη κατάσταση. Αυτό λοιπόν δεν πρέπει να το κρύψουμε. Αυτό που έγινε στα Τέμπη σημαίνει τη συστημική παταγώδη αποτυχία για όλο το πολιτικό μας σύστημα. Και θα πρέπει να είμαστε πολύ αυστηροί στην κριτική αυτή. Δεν μπορεί να αντικατασταθεί, ούτε να υποκατασταθεί, ούτε να λειτουργήσει με τη λειτουργία οποιονδήποτε επιτροπών. Είδαμε και τις επιτροπές. Το πρώτο μέλος παραιτήθηκε πριν καν ανακοινωθεί. Δεν είναι δυνατόν στην Επιτροπή να μετέχουν πρώην μέλη της Τρενοσέ ή άλλων διοικήσεων. Μου θυμίζει όταν γινόταν επιθεωρήσεις που έπαιρνε ο επιθεωρητής στο διοικητή για να του πει ερχόμαστε, ετοίμασε να φάμε τα ψάρια και έλεξε τα πράγματα για να μην τιμωρηθείς. Η ελληνική κοινωνία έχει ένα τεράστιο πρόβλημα πλέον υποδομής που θα πρέπει να το αντιληφθούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και δημιουργεί ένα κυρίαρχο και πρακτικό ζήτημα που δεν θα απαντηθεί και που δεν απαντήθηκε. Ποιοι ωφελήθηκαν από αυτή την κατάσταση όλα αυτά τα χρόνια, εκτός από το ότι ποιοι θα ερευνήσουν το έγκλημα. Υπάρχει μια αυτοκρατορία της αρπακτής και της ισοπαίδωσης που οδηγεί σε μια εγκατάλειψη επίσης του εθνικού μας στόχου. Γιατί δεν είναι μόνο ο σταθμός ή τα Τέμπη που απαξιώνονται ή ο σιδηρόδρομος. Ήμουνα επί δεκαετίες μόνιμος επιβάτης των σιδηροδρόμων, γιατί παρόλο που ο πατέρας μου είχε λεωφορείο και ήταν οδηγός σε αυτοκίνητα, γιατί μου άρεσε το τρένο. Ξέρω τις ελλείψεις. Πουθενά, καμία πειθαρχία. Με λαμπρές εξαιρέσεις. Η πειθαρχία είναι για μένα το σημαντικότερο ζήτημα για να μην φτάνουμε στα όρια μιας πρωτοφανούς αλήθειας που είναι η εγκατάλειψη.
ούτε η οργή αρκεί. Αυτό που πρέπει να αναρωτηθούμε όλοι είναι ποιος έχει σειρά σε αυτή την Ελλάδα. Τι θα συμβεί σαν επόμενο. Και επίσης θα πρέπει να δούμε ότι με τις επιτροπές και τα κομιτάτα δεν γίνεται τίποτα. Αφήστε τώρα, επειδή πλησιάζουμε σε εκλογές, να πούμε ότι εδώ υπάρχουν δύο είδη εκλογών. Η μία που πηγαίνεις και ψηφίζεις και η μία που αφού ψηφίζεις πας και φεύγεις άλλη χώρα. Ας κρατήσουμε με τον τρόπο μας και τη σοβαρότητά μας τους τελευταίους νέους που θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα στη χώρα μας. Ένα άλλο ζήτημα. Διαβάζω στον τύπο πριν από 2 μέρες. Εξαρθρώθηκε μετά από έρευνα των αστυνομικών του Τμήματος Ασφαλείας Μεσολογγίου μια συμμορία, τα μέλη της οποίας ανέχονται στη διάπραξη κλοπών καλωδίων ηλεκτροφωτισμού. 4 Έλληνες μέσα στην συμμορία. Μα επιτέλους, τι πρέπει να δούμε άλλο για να σταματήσουμε τις κλοπές? Και θα σας πω, με ειδοποίησαν το σπίτι πριν από 4 χρόνια στο Βόλο ότι κλέψανε τους χαλκούς από τον ηλεκτροφωτισμό. Μπήκανε μέσα και το κλέψανε. Λοιπόν, το συμπέρασμα είναι όταν οι γνωστοί άγνωστοι θέτουν με τις κλοπές τους σε κίνδυνο τη ζωή συνανθρώπων μας συστηματικά, αφού με κλεπταποδόχους είναι ένα ολόκληρο κύκλωμα, με σκράπ, με χυτήρια, αυτό που υπάρχει σαν μοναδική λύση εκτός από τα άλλα που ανέφερα γρήγορα για να μην τρώμε τον χρόνο, είναι να απαγγέλλεται κατηγορητήριο εγκληματικής οργάνωσης για να τεθεί τέρμα στο έγκλημα των τεμπών και για να μην γίνεται, όπως σας είπα, η αυτοκριτική αυτοανέρεση. Αφήστε και το άλλο. Το άλλο ποιο είναι το άλλο? Ότι από ιερό χώρο τα τέμπη τα έχουμε απαξιώσει. Εγώ την ώρα του εγκλήματος, γιατί έτσι θα το λέω, άκουσα το σκύλο να γαυγίζει, τηλεφώνησα ένα φίλο μου που το σπίτι βλέπει περίπτωση συγκρούσεων ή καπνού και αμέσως όταν γύρισα στις ειδήσεις άκουσα μόνο ότι έγινε ένα ατύχημα, ότι μία γυναίκα έμεινε χωρίς πόδια. Δηλαδή η πληροφόρηση ήρθε με τόσο αργό τρόπο. Φανταστείτε πώς έγινε συνειδητοποίηση. Ζω στα Τέμπη και γνωρίζω τι συμβαίνει. Ο Ευαγγελισμός είναι το διπλανό χωριό. Δυστυχώς υπάρχει μία απαξίωση του όλου συστήματος. Δεν παρέχεται ασφάλεια ούτε σε όσους οδηγούν από τη Λάρισα στα Τέμπη. Δεν υπάρχει φωτισμός. Στον παλιό δρόμο δεν είναι μία κατάσταση. Από ιερός τόπος που ήταν τα Τέμπη έχει καταντήσει ένα σκουπιδαριό. Αυτή είναι η πρώτη τοποθέτησή μου για το ζήτημα αυτό. Σας ευχαριστώ. Κύριε Κοντογιώργη, ανοίξτε το μικρόφωνο σας, εσείς το έχετε κλείσει. Τι έγινε, σας χάσαμε εντελώς τώρα? Ναι. Πατήστε πάνω. Κάπου λέει mute και unmute. Πατήστε εκεί ή πάνω στο μικροφωνάκι σας. Πάνω στο μικρόφωνο πήγαινε. Λοιπόν, νομίζω το ανοίξατε. Σας ακούμε. Ακούμε, κύριε καθηγητά. Έχουμε μια αδυναμία με τον κύριο Κοντογιώργη. Είναι χαμηλό το σήμα ίντερνετ που έχει. Ασθενές. Σας ακούμε όμως. Ό,τι μπορέσουμε να σας ακούσουμε, γιατί έχει ενδιαφέρον αυτό που θα πείτε. Σας ακούμε. Σας ακούμε. Μας ακούτε, κύριε Κοντογιώργη? Δεν τα καταφέρουμε. Τρέψτε σας απαριθμία συμβάντα που κάνουν τη μεταπολίτευση.
Δεν θα μπορέσουμε να μιλήσουμε με τον κύριο Κοντογιώργη, δυστυχώς. Βγείτε, αν ακούτε κύριε Κοντογιώργη, βγείτε και ξαναμπείτε, μπας και τύχουμε σε καλύτερη κατάσταση του δικτύου σας. Δεν σας ακούμε καθόλου, δεν ακούμε τίποτε. Λοιπόν, πάμε τώρα στον, αν θέλει κάτι να πει ο κύριος... Θα ήθελα να πω κάτι, σε αυτό που ανέφερε ο κύριος Κανέλος, στο τέλος, και αφορά τις κλοπές. Ακούγομαι τώρα. Καλύτερα να δώσουμε το λόγο. Μιλήστε λίγο, κύριε Κοντογιώργη. Όχι, δεν ακούγεστε. Εντάξει, κύριε Κοντογιώργη. Βγείτε και ξαναμπείτε. Σας βγάζω εγώ και ξαναμπείτε. Σας ακούμε, κύριε Καραγιαννίδη. Ναι, θα ήθελα να δώσω μια άλλη διάσταση στο θέμα που ανέφερε ο κύριος Κανέλος με τις κλοπές. Ο σιδηρόδρομος Αθήνα-Θεσσαλονίκη έχει και μία άλλη διάσταση, εθνική. Σε περίπτωση κρίσης, η σιδηροδρομική γραμμή έχει να παίξει και κάποιο άλλο ρόλο. Ο κύριος Κανέλος καταλαβαίνει τι εννοώ και εσείς καταλαβαίνετε, κύριε Σαββίδη, τι εννοώ. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν το ελληνικό κράτος να μην μπορεί να προστατεύσει κρίσιμες υποδομές του. Πρόκειται για μια κρίσιμη υποδομή, το οποίο δεν αφορά μόνο την μεταφορά πολιτών. Είναι μια κρίσιμη υποδομή που θα παίξει ιδιαίτερο ρόλο σε στιγμές που μπορούν να έρθουν στο μέλλον. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Καταλαβαίνουμε, αλλά υπάρχει κάτι χειρότερο, κύριε Καραγιαννίδη. Δεν υπάρχει σιδηροδρομική διασύνδεση Αλεξανδρούπολης-Θεσσαλονίκης. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι επειδή εγώ τα λέω πιο ομάος δημοσιογράφος, εάν χρειαστεί μετακίνηση πολεμικού υλικού από τη Θεσσαλονίκη στην Αλεξανδρούπολη, με τα τρένα δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει αυτό. Γιατί δεν υπάρχει. Εκτός αν ad hoc φτιάξουν κάτι εκεί τη στιγμή. Οι πληροφορίες μου λένε ότι είναι ένα θέμα το οποίο έχει συζητηθεί από την πολιτεία, από την κυβέρνηση και ότι θα είναι κάτι που το επόμενο διάστημα θα ξεκινήσει και θα υλοποιηθεί. Μου επιτρέπετε? Ποιος μιλάει, Ο Μακροδημόπουλος, ο Δημήτρης. Ναι, κύριε Μακροδημόπουλε. Ναι, να υπενθυμίσω ότι μέχρι το 2008 είχαμε 10 τρένα Αλεξανδρούπολη προς Θεσσαλονίκη. Τα 4 πήγαιναν απευθείας συνέχιζαν για Αθήνα. Μετά από το νόμο του 2010 περιορίστηκαν σε 2. Το ένα δρομολόγιο 6,5 και το άλλο 7 ώρες. Φτάσαμε μετά στο ένα δρομολόγιο των 8,5 ώρων και τώρα δεν έχουμε κανένα, ούτε των 8,5 ώρων που ανεβαίνεις φυσιολογικός και κατεβαίνεις με ψυχολογικά προβλήματα. Λοιπόν, τι συζητάνε? Καταρχήν για να κάνει σιδηρόδρομο δεν είναι να κινηθεί το τρένο. Το τρένο για να κινηθεί θέλει ασφάλεια, όπως είπαμε. Και ασφάλεια είναι οι άνθρωποι. Ξέρετε ότι κάθε φορά που κυκλοφορούσε μια αμαξοστοιχεία και ο μηχανοδηγός έκανε μια παρατήρηση στο χιλιομετρικό σημείο τάδε, χτύπησε η γραμμή, που σήμαινε ότι έχει μια οριζοντογραφική υψομετρική ανομαλία, μικρή ή μεγαλύτερη. Πριν ξεκινήσει η επόμενη αμαξοστοιχεία, 3 η ώρα τα μεσάνυχτα, 6 ώρα το πρωί, το απόγευμα, έπρεπε να πάει η ομάδα γραμμής με τη δρεζίνα να ελέγξει εκείνο το σημείο και αν είχε κάτι να επιβάλλει βραδιπορία για να ξεκινήσει η επόμενη αμαξοστοιχεία. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα με κεφαλαία γράμματα. Λοιπόν, ποιος συζητάει? Κανένας δεν συζητάει. Η Διακομματική Επιτροπή για την Ανάπτυξη της Θράκης τι έγινε? Εγώ τις ευθύνες δεν τις αποδίδω σε αυτή την κυβέρνηση. Διαχρονικά. Δεν φτάσαμε εδώ από τη μια μέρα στην άλλη. Και αυτοί έκαναν μερικά βήματα ακόμη πιο πέρα. Για να κάνουμε μια προσπάθεια. Ήταν μαζί μας τώρα ο κύριος Κοντογιώργης, μάλλον έχει πολύ ασθενές. Ο κύριος Κοντογιώργης, για να καταλάβετε, κύριε Καραγιαννίδη, σε ποια χώρα ψηφιακού μετασχηματισμού βρισκόμαστε, ζει στο Λυκαβητό, κοντά στο Λυκαβητό. Και το σήμα του ίντερνετ που έχει είναι εξαιρετικά ασθενές, δεν μπορεί να συνδεθεί μαζί μας. Ο Λυκαβητός είναι ένα από τα εμβληματικά σημεία της πρωτεύουσας. Και δεν έχει καλό σήμα ίντερνετ. Και τώρα μας μιλάνε για να μην μας δουλεύουν οι πολιτικοί και οι κυβερνήσεις. Και εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ούτε ξέρω ποια κυβέρνηση κυβερνάει και δεν με ενδιαφέρει πια. Αλλά δεν μπορεί οποιαδήποτε κυβέρνηση να είναι
να βγαίνουν και να μας λένε τέτοια πράγματα για ψηφιακό μετασχηματισμό και να μην υπάρχει αυτή τη στιγμή δυνατότητα επικοινωνίας με το λικαβητό μέσω διαδικτύου. Λοιπόν, αν έχει να πει κάτι... Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Σαββίδη. Επίσης, αυτό μπορούμε να το διαπιστώσουμε και από την πρόσβαση που έχουμε στα δίκτυα κινητής τηλεφωνίας. Η πρόσβαση που έχουμε δεν είναι αυτή που έπρεπε να είχαμε το 2023. Δυστυχώς. Νομίζω ο κύριος Κοντογιώργης ότι τον βλέπουμε τώρα. Μήπως... Έχει σήμερα. Κύριε Κοντογιώργη, σας ακούμε. Να κάνουμε μια προσπάθεια να σας ακούσουμε αυτή τη φορά. Ακούγομαι. Μιλάτε. Ναι. Σας ακούμε. Ακούγομαι. Λοιπόν, δεν θα καταφέρουμε να μιλήσουμε με τον κύριο Κοντογιώργη, γιατί αυτά που λέει ο κύριος Κοντογιώργης έχουν και ένα φιλοσοφικό υπόβαθρο και αυτά θέλουν συνεχή ροή του λόγου. Δεν γίνεται με διακοπές να προσπαθούμε. Από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, τηλεφωνικά μήπως τηλεφωνικά. Τηλεφωνικά δεν μπορώ να το βγάλω στον αέρα εγώ. Και εγώ είμαι καθυστερημένος σε υποδομές. Θα μπορούσα να είχα εδώ ένα μίκτη για να το βγάζω από τηλεφωνικά, αλλά δεν πειράζει. Δεν έχω αυτή τη στιγμή. Πάμε τώρα αν έχει κάτι να πει κάποιος από τους προσκεκλημένους εδώ και αν δεν έχει να ολοκληρώσουμε την εκπομπή. Ναι, μπορώ να προσθέσω κάτι. Σε αυτά που είπε ο κύριος Κανέλος, ότι το 1977, όταν απολύθηκα από το στρατό 30 μήνες θητεία και μπήκα στο τμήμα μεταλλικών κατασκευών του ΟΣΕ στη Θεσσαλονίκη, νόμιζα ότι μπήκα για μια άλλη στρατιωτική θητεία. Υπήρχε ιεραρχία και υπήρχε πειθαρχία, διότι θέματα ασφάλειας δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν με το λαϊκισμό και με πελατειακές σχέσεις. Ο σιδηρόδρομος λειτουργούσε συγκριτικά με το σήμερα, έτσι δεν είναι, και με εκείνες τις συνθήκες, ιδανικά, άσχετα αν η εικόνα και οι υπηρεσίες προς το κοινό, λόγω του τροχαίου υλικού, δεν ήταν αυτές που έπρεπε να είναι. Αλλά οι υποδομές του από κάτω, δηλαδή τα μηχανοστάσια, τα τμήματα γραμμής, αυτά εξαντλούσαν τα καθήκοντά τους στο έπακρο. Και δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Δεν τολμούσε κανείς να κάνει κάτι διαφορετικό. Παίζει μεγάλο ρόλο η τήρηση της ιεραρχίας και των κανονισμών. Σήμερα δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις για να τηρηθούν οι κανονισμοί. Αυτό είναι το βασικότερο πρόβλημα. Και δεν νομίζω ότι τα ατυχήματα θα σταματήσουν στα Τέμπη. Να πω κάτι, κύριε Σαββίδη. Όλα αυτά που λέει ο κύριος Μακροδημόπουλος, που είναι σωστά, δεν ενδιαφέρουν το επιβατικό κοινό. Δεν ενδιαφέρουν τον επιβάτη ο οποίος θέλει να επιβιβαστεί στην Αθήνα και να φτάσει σώο στη Θεσσαλονίκη. Δεν ενδιαφέρουν το επιβατικό κοινό αν υπάρχουν κλοπές καλωδίων. Δεν ενδιαφέρουν το επιβατικό κοινό αν δεν έχουν δεν το γνωρίζει και εντωμεταξύ, αν τα συστήματα τηλεδιοίκησης είναι αυτή τη στιγμή στα δικαστήρια μεταξύ των εργολάβων ή όχι. Δεν τον ενδιαφέρει. Το θέμα είναι τι κάνει το κράτος. Ο ΟΣΕ είναι κρατικός και η ΕΡΓΟΣΕ. Δεν είναι ιδιωτικός. Λοιπόν, υπάρχουν προϊστάμενοι και πολιτικοί προϊστάμενοι, υπάρχουν και διοικήσεις, στις οποίες διοικήσεις πάντα συμμετείχαν και οι εργαζόμενοι. Να το πούμε και αυτό. Αυτό ήταν σφάλμα. Απεδείχθη λάθος αυτό. Ναι, δεν ξέρω τι έγινε. Τα ζήσαμε εμείς, γι' αυτό το λέω. Ναι, λοιπόν, από τη μία, λοιπόν, προσέξτε, οι εργαζόμενοι συνδικαλιστές τα προηγούμενα χρόνια επεσήμαναν και δικαιολογημένα και καλά έκαναν τον κίνδυνο που υπάρχει και ταυτόχρονα υπήρξε συμμετοχή των εργαζομένων στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΡΓΟΣΕ και του ΟΤΕ. Αντί να παραιτηθούν και να αναδείξουν το θέμα. Μάλιστα. Σε ό,τι αφορά τους εργαζόμενους, να πω κάτι. Όταν απομειώθηκε το προσωπικό του ΟΣΕ με τις μετατάξεις και το ένα και το άλλο, είχαμε πια έλλειψη σε όλους τους τομείς. Και για να καλυφθούν αυτές οι ελλείψεις έπρεπε κάποιοι κλάδοι να εργάζονται και 12 και 14 ώρες και έπρεπε να δουλεύουν και Σαββατοκύριακο. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Να πληρώνονται και το Σάββατο και την Κυριακή με καταβαλλόμενες αναπαύσεις, να μην παίρνουν αναπαύσεις.
Λοιπόν, να πληρώνονται και τις ώρες και να φτάνουμε κάποιοι κλάδοι στις 5-6 ευρώ το μήνα, χωρίς να είναι αυτό η υπερβολή που ακούτε. Λοιπόν, όταν κάποιες φορές τέθηκε το θέμα να πάρουμε και άλλους υπαλλήλους σε κάποιους κλάδους, οι κλάδοι αυτοί, η ηγεσία τους, η συνδικαλιστική, αντέδρασε, διότι τα έσοδα ήταν πάρα πολύ μεγάλα. Γιατί ένας υπάλληλος που έπαιρνε 3.000 και πήγε στις 5.000, 6.000, αυτό τι σημαίνει? Ότι με το ίδιο κόστος θα μπορούσαμε να διπλασιάσουμε το προσωπικό, λοιπόν νεότεροι άνθρωποι με περισσότερα προσόντα. Δεν έγινε αυτό. Είναι αμαρτωλό και το συνδικαλιστικό κίνημα. Ίσως από εκεί ξεκινάει το μεγαλύτερο κακό, διότι άλλος είναι ο ρόλος και ο προορισμός του συνδικαλιστικού κινήματος να περιφρονήσει και την ποιότητα του οργανισμού. Το θέμα δεν είναι μόνο το έσοδο. Ή να τακτοποιήσουμε τα παιδιά μας, διότι σε αυτά που σας είπα στην αρχή, αυτό συμβαίνει. Τακτοποιούμε τα παιδιά μας. Και κοροϊδεύουμε 10.000 άτομα που υπέβαλαν αιτήσεις. Οι συνδικαλιστές μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Συνδικαλιστικό κίνημα. Το ζήτημα είναι τι κάνουν οι διοικήσεις και οι πολιτικοί προϊστάμενοι. Το κράτος τι κάνει? Οι διοικήσεις. Το 1977, κουμάντο στον ΟΣΕ έκαναν οι τρεις γενικοί διευθυντές, οι οποίοι ναι μεν είχαν την κομματική συνένεση να αναλάβουν τις θέσεις αυτές, αλλά προέρχονταν από την επιτηρίδα και ήταν συνήθως οι αρχαιότεροι. Ήξεραν σιδηρόδρομο από την ώρα που μπήκαμε στην αγορά. Λοιπόν, και μπαίνει ο καθένας που δεν γνωρίζει σιδηρόδρομο. Γιατί κοιτάξτε, είναι διαφορετικός σιδηρόδρομος στα βιβλία και διαφορετικός όπως ζει στις ελληνικές συνθήκες. Και πρέπει να δει κανείς τι ισχύει στη λειτουργία του για να το αντιμετωπίσει. Από εκεί και πέρα, όχι, δεν γίνεται. Δεν μπορείς να είσαι δηλαδή να αναλαμβάνεις διευθύνων σύμβουλος και να μην γνωρίζεις σιδηρόδρομο απλά και μόνο για να υλοποιείς τις εντολές του Υπουργού. Αυτό γίνεται παντού. Βάζουν έναν άσχετο... Εδώ όμως είναι ένας οργανισμός ασφάλειας, παιδιά. Εδώ είναι ένας οργανισμός ασφάλειας, κυκλοφορίας. Ακριβώς. Δεν είναι μια διοικητική υπηρεσία, μια νομική υπηρεσία. Αυτό που λέτε τοποθετούν ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να τους ελέγχουν πολιτικά και να τους διαχειρίζονται. Είναι εξαρτημένοι από την εκάστοτε κυβέρνηση και τα πρόσωπα. Βάζουν ανθρώπους σε κρίσιμους τομείς που τα προσώπατα τους δεν ανταποκρίνονται στις ανάγκες αυτών των θεσμών. Και αυτό συμβαίνει σε πολύ ευαίσθητους τομείς του ελληνικού κράτους. Γι' αυτό η ευθύνη δεν είναι μόνο κυβερνητική, που είναι απόλυτα κυβερνητική. Για μένα, μέλη της κυβέρνησης έχουν και ποινικές ευθύνες. Αυτά θα δει η δικαιοσύνη. Αν ήταν ενημερωμένοι και δεν κάνανε κάτι, δεν μπορούν να επικαλεστούν ολιγορία ή ξέρω εγώ ότι ασχολούνταν με άλλα. Όταν έχουμε 57 ανθρώπους νεκρούς. Δεν πρέπει να περάσει αυτό έτσι. Πρέπει να αντιμετωπιστεί στη ρίζα του το κακό. Να πάνε στα δικαστήρια οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν ενημερωμένοι, είχαν ευθύνη να αναλάβουν δράση και δεν το έκαναν. Να αντιμετωπίσουν το δικαστήριο στην αίθουσα. Αλλά το κράτος ευρύτερα, έτσι όπως τα λέτε, οι συνδικαλιστές αποτελούν στοιχείο του κράτους. Όλα αυτά που περιγράψατε προηγουμένως συγκροτούν αυτό το ανύπαρκτο ουσιαστικά, αυτό το ευτελές διαλυμένο ελληνικό κράτος που δεν έχει φτιαχτεί με δυτικά πρότυπα από τότε που δημιουργήθηκε το 1830. Είναι μια διαρκής προσπάθεια να φτιαχτεί, δεν θέλει να φτιαχτεί και πολύ φοβάμαι διότι βλέπω πολλούς πλέον και δικούς μου συναδέλφους και άλλους αναπαραγωγούς αυτής της ιδεολογίας δηλαδή του πάμε και όπου βγει, να ετοιμάζονται να εξηλαιώσουν ανθρώπους και πολιτικές με ευθύνες. Αν αυτό το καταφέρουν και τώρα, δεν θα φταίει ούτε το κράτος, ούτε η κυβέρνηση, ούτε κανένας άλλος. Θα φταίμε εμείς ως κοινωνία που εύκολα αποδεχόμαστε αυτή τη διαχείριση. Θεωρώ ότι δεν είναι τόσο εύκολο να συμβεί αυτό που λέτε τώρα. Με τόσους νεκρούς στο δυστύχημα αυτό, με τόσα νέα παιδιά που πέθαναν, εγώ θεωρώ ότι δεν είναι τόσο εύκολο να συμβεί αυτό που λέτε. Και να πω και κάτι τώρα, αυτό δεσμεύει εμένα, όχι τους προσκεκλημένους μας. Οποιαδήποτε προσπάθεια της κυβέρνησης να μεταθέσει τις εκλογές για να καταλαγιάσει την οργή της κοινωνίας πρέπει να καταδικαστεί. Μόλις περάσουν οι πρώτες ημέρες με αυτή την τραγωδία και με το θάψιμο των νεκρών, πρέπει να πάμε σε εκλογές, να προκηρυχθούν εκλογές και να πάμε σε εκλογές με την οργή της κοινωνίας, εναντίον όλου του πολιτικού συστήματος. Δεν θα είναι χειρότερο οποιοδήποτε άλλο πολιτικό σύστημα από αυτό που βιώνουμε σήμερα ή βιώσαμε και χθες.
Το ίδιο είναι. Δεν υπάρχει κανένας αναντικατάστατος. Όπως είχε πει ο Τσόρτσελ, ποιος το είπε, τα μνήματα είναι γεμάτα από αναντικατάστατους. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Είχαμε ορισμένα τεχνικά προβλήματα, θα μπορούσαμε να βάλουμε και άλλες διαστάσεις στην εκπομπή που θα είχαν πολιτικό υπόβαθρο, αλλά ας το αφήσουμε, δεν τα καταφέραμε τεχνικά. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστώ και εσάς που μείνατε και σήμερα μαζί μας. Πολύ πικρός ο καφές. Θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή. Γεια σας.